Λοιπόν, παιδιά, χαίρετε. Επέστρεψα πάλι μετά από καιρό. Μου έλειψε πάρα πολύ να κάνω βιντεάκια και έτσι να συζητάμε τις ιστορίες, να αλλάζουμε απόψεις. Το μόνο που μπορώ να σας υποσχεθώ είναι πως δεν θα ξαναλείψω για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Για την επιστροφή μου, παιδιά, θα ήθελα να σας πω μια ιστορία που είμαι σίγουρη πως έστω κάποια αποσπάσματα θα τα έχετε δει στο ίντερνετ, ιδιαίτερα στο TikTok και στα Reels στο Instagram παίζει πάρα πολύ αυτό το καιρό. Και μιλάω για την υπόθεση της Lindsay Clancy και του Patrick, η οποία κυρίως αφορά τη Lindsay, η οποία σκότωσε τα τρία τους παιδιά. Η υπόθεση αυτή διαδραματίζεται στην Αμερική και αυτή την περίοδο και τώρα που μιλάμε γίνεται ουσιαστικά η δίκη της Lindsay για τον θάνατο, τη δολοφονία των τριών παιδιών της. Συνέλεξα πολλές πληροφορίες από το διαδίκτυο και τις έχω βάλει σε σειρά, έτσι ώστε να μπουν τα γεγονότα σε μια ροή και να καταλάβουμε τι πραγματικά συνέβη. Λοιπόν, παιδιά, απ' τη μία έχουμε μια μητέρα με τα τρία της παιδιά και μια τρομακτική πράξη και απ' την άλλη έχουμε τη δίκη της που διαδραματίζεται αυτή την περίοδο για την τύχη της. Τι θα συμβεί σε αυτήν δηλαδή στο μέλλον. Γιατί πίσω από τις λίγες γραμμές που διαβάζουμε όλοι υπάρχει και μια ιστορία που ξεκίνησε αρκετούς μήνες πριν από εκείνη τη μοιραία νύχτα. Υπήρχαν πολλές προειδοποίησεις πριν από αυτή τη μοιραία νύχτα που πολλοί άνθρωποι μετά από καιρό θα τις δουν και θα πούνε «Να, γι' αυτό το έλεγε αυτό, γι' αυτό συνέβαινε αυτό». Υπόθηκαν πολλά πράγματα πριν από αυτή την τραγωδία που σήμερα γνωρίζουμε, που τώρα ακούγονται πολύ διαφορετικά από ό,τι τότε. Γι' αυτό σήμερα θέλω να σας πω τι έκανε η Lindsay Clancy. Θέλω να δούμε πώς έφτασε μέχρι αυτό το σημείο για αυτή τη γυναίκα που γνωρίζει όλη η Αμερική πλέον ποια είναι. Τι συνέβη μέσα στο σπίτι τους τελευταίους μήνες, τι λένε οι άνθρωποι, οι δικοί της, η οικογένεια και οι φίλοι της. Πότε άρχισαν τα πρώτα ανησυχητικά σημάδια όσον αφορά την υγεία της, ποιοι άνθρωποι προσπάθησαν να τη βοηθήσουν και πότε είχε γίνει η σοβαρότερη η κατάστασή της. Πριν από τον Ιανουάριο του 2023 που συνέβη και αυτό το τραγικό γεγονός, η Λίντσι δεν ήταν γνωστή πέρα από τον δικό της κοινωνικό κύκλο. Ήταν μια φυσιολογική γυναίκα με οικογένεια, τρία παιδιά, το σύζυγό της και εργαζόταν επίσης. Και μάλιστα ήταν νοσηλεύτρια και όχι οποιαδήποτε νοσηλεύτρια, ήταν στο τμήμα τοκετών. Δηλαδή ήταν σε καθημερινή επαφή με μητέρες, με γεννήσεις, με νεογέννητα και αυτό κάνει ακόμα πιο δύσκολο να κατανοήσει κανείς πώς έφτασε στο σημείο να δολοφονήσει τα τρία της παιδιά. Οι άνθρωποι που τη γνώριζαν την περιγράφουν ως οργανωτική, υπεύθυνη και ιδιαίτερα αφοσιωμένη στα παιδιά της. Και αυτό δεν είναι κάτι που λέει μόνο η δική της οικογένεια σήμερα για να την υπερασπιστεί. Ακόμη και οι άνθρωποι που δεν έχουν κανένα λόγο να την υπερασπιστούν λένε τα ίδια. Λένε πως ήταν μια πολύ αφοσιωμένη μητέρα που υπεραγαπούσε τα παιδιά της. Δηλαδή, αν γυρίσουμε το χρόνο πίσω πριν από τον Ιανουάριο του 2023, δεν θα φανταζόταν κανείς πως αυτή η γυναίκα μπορεί να φτάσει στο να δολοφονήσει τα τρία της παιδιά. Συγκεκριμένα την Κόλαν που ήταν 5 ετών, τον Ντόσον 3 ετών και τον Κάλαν που ήταν μόλις 8 μηνών. Πάμε να δούμε πώς γνωρίστηκε λίγο η Λίντσι με τον Πάτρικ, τους γονείς δηλαδή αυτών των τριών μικρών παιδιών. Αυτοί γνωρίστηκαν το 2013 όταν ήταν ακόμα πολύ νέοι και ήταν στην αρχή της ενήλικης ζωής τους. Γνωρίστηκαν μέσω του ξαδέρφη Πάτρικ και έτσι άρχισε σιγά σιγά η σχέση τους. Ο Πάτρικ θα περιγράψει τη Λίντσι ως έναν άνθρωπο που τον κέρδισε με την πρώτη ματιά, από την αρχή δηλαδή που γνωρίστηκαν. Η σχέση τους προχωράει και περίπου 2 χρόνια μετά αποφασίζουν να ζήσουν μαζί. Έναν χρόνο μετά αποφασίζουν να παντρευτούν κιόλας το 2016. Είναι δύο νέοι άνθρωποι που και οι δύο θέλανε να κάνουν οικογένεια και πολλά παιδιά. Και μάλιστα δεν τους εμπόδιζε τίποτα στο να την πραγματοποιήσουν. Αρχικά έρχεται η κόρα, η οποία είναι και η μεγάλη τους κόρη. Μετά δεύτερος ήταν ο Ντόσον και στο τέλος ο Κάναν, το μικρότερο και τρίτο παιδί τους. Για ένα διάστημα η καθημερινότητά τους δεν διέφερε σε τίποτα συγκριτικά με άλλες οικογένειες, παιδικά πάρτι, διακοπές, καθημερινότητα με τα σχολεία, τις δουλειές τους.
ώσπου έρχεται ένα σημείο που αλλάζουν όλα. Το σημείο αυτό θα σας το αναφέρω αργότερα, γιατί μέχρι τότε και οι άνθρωποι που τους γνώριζαν δεν λένε πως υπήρχε κάποιο σημάδι βίας ή μια περίεργη συμπεριφορά. Μιλάνε για δύο στοργικούς γονείς που φρόντιζαν τα παιδιά τους και τα υπεραγαπούσαν. Από το 2022 όμως και μετά αρχίζουν τα πρώτα προβλήματα. Το 2022 γεννήθηκε το τρίτο τους παιδί, ο Κάλαν. Στην αρχή όχι κάτι που θα έκανε κάποιον να φανταστεί αυτό που θα ακολουθήσει, αλλά άλλαξαν κάποια πράγματα. Υπήρχε περισσότερο άγχος, περισσότερη ένταση στην καθημερινότητα. Η Λίντσι άρχισε πέρα από το άγχος να μην μπορεί να κοιμηθεί. Μπορεί να περνούσαν μέρες που δεν είχε κοιμηθεί. Είχε χάσει επίσης πολύ βάρος. Ανησυχούσε πολύ για τα παιδιά, περισσότερο από το φυσιολογικό. Κάποιος βέβαια θα μπορούσε να πει αυτό είναι normal, μητέρα 3 παιδιών, με ένα μικρό παιδάκι 8 μηνών, επίσης πέρα από τα νήπια. Μπορεί να είναι φυσιολογικό. Επίσης, πλησίαζε η ώρα που η Λίντσι θα έπρεπε να γυρίσει πίσω στη δουλειά της και έτσι θα έπρεπε να αποχωριστεί τα παιδιά της. Αυτό βέβαια της έφερνε περισσότερο άγχος. Αλλά θα μου πείτε, ποια μητέρα δεν έχει άγχος σε τέτοιες συνθήκες? Μόνο που στην περίπτωση της Λίντσι, το άγχος δεν μειώνεται, ούτε καν μένει σταθερό. Απλά μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Και σιγά σιγά αρχίζει να μετατρέπεται σε κάτι που οι άνθρωποι γύρω της δεν μπορούν να εξηγήσουν εύκολα. Ήδη αρχίζει να λέει πως δεν αισθάνεται ο εαυτός της, πως κάτι υπάρχει μέσα στο μυαλό της. Οι άνθρωποι που τη γνωρίζουν καταλαβαίνουν πως αυτά δεν είναι φυσιολογικά για τη Λίντσι. Και μέσα στους επόμενους μήνες, αυτά που στην αρχή έμοιαζαν με το άγχος της εξάντλησης μιας νέας μητέρας, θα φτάσουμε σε ένα σημείο που η Λίντσι θα αρχίσει να φοβάται τον ίδιο της τον εαυτό. Η μητέρα της Λίντσι, η Πάολα, θα πει αργότερα στο δικαστήριο ότι από τη δεύτερη εβδομάδα του Οκτώβρη αντιλήφθηκε πως κάτι πολύ περίεργο συνέβαινε με την κόρη της. Η κόρη της έστειλε ένα μήνυμα και τη ζητάει να έρθει να μείνει μαζί της. Της λέει πως δεν θέλει να μείνει μόνη της. Για μια γυναίκα με οικογένεια, 3 παιδιά και να λέει στη μητέρα της πως δεν θέλω και δεν μπορώ να μείνω μόνη. Οπότε κάτι συνέβαινε. Τους επόμενους μήνες η Πάολα και ο σύζυγός της θα πηγαίνουν επανειλημμένα στο σπίτι της Λίντσι και θα μένουν εκεί. Γιατί όπως είπε και η ίδια στη δίκη, η κόρη μου λέει δεν μπορούσε να μένει μόνη της. Η Πάολα θα θυμηθεί ένα περιστατικό που συνέβη χρόνια πριν, γιατί εκείνη ήταν μια συμπεριφορά που δεν τέριαζε καθόλου με αυτή της Λίντσι. Θα πει στο δικαστήριο πως ένα βράδυ καθόταν η ίδια μαζί με τη Λίντσι στην κουζίνα, ο Πάτρικ παραπέρα, αλλά άκουσε όλα όσα είχε πει η Λίντσι. Η Λίντσι μιλούσε για την κατάστασή της, το πόσο άσχημα ένιωθε, ζητούσε βοήθεια και μάλιστα είπε κάτι πολύ ανησυχητικό. Είπε πως φοβάται ότι ίσως κάνει κακό στα παιδιά της. Αυτό το άκουσε και ο Πάτρικ. Το παράξενο βέβαια είναι πως η Λίντσι προσπαθούσε να εξακολουθεί να είναι λειτουργική, να φροντίζει τα παιδιά της και το σύζυγό της. Δηλαδή δεν έχουμε μια γυναίκα που για μήνες κρύβει μια δεύτερη προσωπικότητα και μετά ξαφνικά συμβαίνει κάτι τρομακτικό. Έχουμε μια γυναίκα που ζητάει επανειλημμένα βοήθεια. Και από εκείνο το σημείο και μετά, η Λίντσι αρχίζει να ψάχνει βοήθεια και με γιατρούς. Επισκέπτεται πολλούς γιατρούς σε ένα διάστημα μόλις 4 μηνών. Οι γιατροί τη συνταγογραφούν περίπου 13 διαφορετικές αγωγές. Υπάρχουν ραντεβού, τηλεφωνήματα, διαφορετικές εκτιμήσεις και συνεχείς αλλαγές στη φαρμακευτική αγωγή. Παρ' όλα αυτά, η Λίντσι δεν αισθάνεται πως υπάρχει μια λύση στο πρόβλημά της, γιατί η αϊπνία συνεχίζεται, να χάνει βάρος συνεχίζεται και φυσικά το να νιώθει ο εαυτός της δεν συνέβη ποτέ. Ανησυχεί επίσης υπερβολικά πως κάτι θα συμβεί, κάτι πολύ κακό, όχι μόνο στην ίδια, αλλά και στα παιδιά της. Κάνει σενάρια στο μυαλό της πως την κυνηγάνε. Μάλιστα η Λίντσι λέει κάτι πολύ σημαντικό ακόμα στη μητέρα της, πως ξεχνάει πράγματα, δεν μπορεί να θυμηθεί πολύ σημαντικά πράγματα ή πράγματα της καθημερινότητας και λέει πως γι' αυτό ευθύνονται τα χάπια που παίρνει, πως έχουν πειράξει το μυαλό της. Επίσης να θυμηθούμε πως η Λίντσι έχει εκφράσει πως θέλει ή φοβάται τουλάχιστον ότι θα κάνει κακό στα παιδιά της.
Οπότε μιλάμε πως αυτό συνέβη 2 εβδομάδες πριν από τη δολοφονία των παιδιών της και 2 πολύ σημαντικά και κοντινά της πρόσωπα το ήξεραν. Το ήξερε και η μητέρα της, αλλά και ο άντρας της. Παρ' όλα αυτά, όταν ρώτησαν τουλάχιστον τη μητέρα της Λίντσι, δεν φοβήθηκες όταν το άκουσες αυτό? Η ίδια απάντησε πως όχι, πως θεωρούσε δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο, ότι η Λίντσι θα κάνει κακό στα παιδιά της. Στις 31 Δεκεμβρίου μάλιστα του 2022 η κατάσταση φτάνει πλέον σε απροχώρητο σημείο και έτσι η Λίντσι μπαίνει οικειοθελώς και σε μια ψυχιατρική κλινική. Μένει εκεί 5 ημέρες και όταν επιστρέφει σπίτι, σύμφωνα με τη μητέρα της, δεν είναι πραγματικά καλύτερα. Η παράνοια συνεχίζεται, δεν θέλει να οδηγεί, η Πάολα εξακολουθεί να τη βοηθάει με τα παιδιά και η Λίντσι εξακολουθεί να λέει ότι δεν αισθάνεται ο εαυτός της. Και παρόλα αυτά, σε λιγότερα από 1 μήνα, η Λίντσι θα ξαναβρεθεί στο σπίτι της μόνη με τα παιδιά της. Στις 16 Ιανουαρίου του 2023, ο Πάτρικ, παρόλο που γνώριζε αυτή την κατάσταση της γυναίκας του και ότι είχε ήδη νοσηλευτεί σε ψυχιατρική κλινική, αποφασίζει να πάρει τη μεγαλύτερη κόρη του στην Κόρα και να πάει μαζί της για σκι. Η Λίνdsey μένει στο σπίτι με τον Ντόσον και τον Κάλαν. Δηλαδή περίπου 8 ημέρες πριν από τους φόνους, ο Πάτρικ αφήνει την Λίνdsey μαζί μόνη της με τα 2 παιδιά τους. Και προφανώς η ερώτηση που του γίνεται χρόνια αργότερα είναι γιατί το έκανες αυτό. Η απάντηση του Πάτρικ είναι ότι θεώρησε πως η Λίνdsey είχε βελτιωθεί και εκείνη την ημέρα πράγματι δεν συνέβη τίποτα. Η Λίνdsey φροντίζει τα παιδιά όπως συνήθως και μάλιστα του στέλνει φωτογραφία με τα 2 παιδιά να έχουν όμορφες στιγμές στο σπίτι. Ο Πάτρικ επιστρέφει στο σπίτι και τα παιδιά είναι ασφαλή. Και μετά έρχεται αυτή η τραγική μέρα στις 23 Ιανουαρίου του 2023. Η Λίνdsey ετοιμάζεται σιγά σιγά να επιστρέψει πίσω στην εργασία της ως νοσηλεύτρια. Βέβαια εκείνη τη μέρα ξυπνάνε όλα τα μέλη της οικογένειας και μαζεύονται κάτω για πρωινό. Φαίνεται σαν μια απολύτως φυσιολογική ημέρα στο σπίτι τους. Ο Πάτρικ είναι αυτός ο οποίος δουλεύει από το σπίτι και η ίδια φροντίζει τα παιδιά. Είναι 5 και 4 το απόγευμα και είναι το τελευταίο μήνυμα το οποίο θα λάβει ο Πάτρικ από τη Λίνdsey που θα του λέει κάποιες οδηγίες για τα φάρμακα που θέλει να αγοράσει. Το τηλέφωνο της Λίνdsey έπειτα δεν ξεκλειδώνει ποτέ. Το Apple Watch που είχε απενεργοποιείται, δεν κρατάει άλλο δεδομένα και η επικοινωνία μεταξύ αυτών των 2 έχει σταματήσει. Και μέσα σε λιγότερο από 1 ώρα η ζωή όλων αυτών των ανθρώπων θα αλλάξει δραματικά. Τι συνέβη στο σπίτι? Εκείνο το απόγευμα η Λίνdsey παίρνει τα 3 τους παιδιά και πάει στο υπόγειο και με λάστιχα γυμναστικής καταλαβαίνετε τι συνέβη. Η ίδια αργότερα θα πει στους ειδικούς ότι άκουσε μια φωνή που την οδήγησε στο να κάνει αυτό το πράγμα, το αποτρόπαιο έγκλημα. Η Λίνdsey θα πει επίσης πως ήταν σαν μια μαριονέτα, πως κάποιος άλλος την έβαζε να κάνει αυτές τις πράξεις και πως δεν ήταν η ίδια. Φέρεται να είπε στα παιδιά της μάλιστα και μια έκφραση που συζητήθηκε ιδιαίτερα, το go to God baby, στο πήγαινε στον Θεό μωρό μου, στα παιδιά της. Στη συνέχεια η Λίνdsey επιχειρεί να βάλει τέλος στη ζωή της. Κόβει το λαιμό της και τους καρπούς της και πέφτει από το παράθυρο του 2ου ορόφου. Αυτή η πτώση δεν της αφαιρεί τη ζωή. Παρόλα αυτά την αφήνει μονίμως παράλυτη σε ένα αμαξίδιο. Και πάμε πάλι πίσω στο σπίτι της οικογένειας. Ο Πάτρικ επιστρέφει σπίτι και βρίσκει τη Λίνdsey έξω από το μπαλκόνι πεσμένη. Η ίδια είχε τις αισθήσεις της, τη ρωτάει πού βρίσκονται τα παιδιά και του λέει στο υπόγειο. Και έτσι τρέχει γρήγορα στο υπόγειο για να βρει τα παιδιά του, το τι είχε συμβεί. Βρισκόταν σε μια παραλυματική κατάσταση. Και έτσι βρίσκει τα παιδιά στο υπόγειο, η Κόρα και ο Ντόσον δεν θα επιβιώσουν, ενώ ο μικρός Κάλαν παλεύει για τη ζωή του. Παρόλα αυτά μεταφέρεται στο νοσοκομείο και εκεί μετά από κάποιες μέρες χάνεται και η ελπίδα για τον ίδιο. Ο Πάτρικ πλέον έχει χάσει και τα 3 του παιδιά. Στο δικαστήριο ακούστηκε και η κλήση που είχε κάνει στο
9/11, στο 911 είναι οι κλήσεις που γίνονται στην Αμερική για επίγοντα περιστατικά και βοήθεια. Αυτό δεν μεταδόθηκε δημόσια, απαγορεύτηκε μέσα από μια εντολή δικαστική, αλλά παρόλα αυτά την άκουσαν οι ένορκοι, την άκουσε και η ίδια η Λίντσι. Κλαίγανε, λένε, όλοι μέσα στο δικαστήριο, οι ένορκοι και ιδιαίτερα η Λίντσι, η οποία ζήτησε μια διακοπή γιατί δεν μπορούσε να αντέξει αυτά που άκουγε. Μετά από αυτό το περιστατικό, ο Πάτρικ 4 μέρες αργότερα κάνει κάτι που συγκλονίζει όλο τον κόσμο. Δημοσιεύει ένα μήνυμα, ένα λίγο περίεργο μήνυμα για τον περισσότερο κόσμο, λέγοντας πως ζητά από τον κόσμο να συγχωρήσει τη Λίντσι και πως ο ίδιος το έχει κάνει. Και ουσιαστικά λέει πως η πραγματική Λίντσι, αυτή που ήξερε η γυναίκα του, είναι ένας όμορφος άνθρωπος γεμάτος αγάπη και φροντίδα. Μετά από αυτό που συνέβη, η Λίντσι μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Εκεί συνομίλησε την πρώτη κιόλας ημέρα μετά από αυτό το περιστατικό, τη δολοφονία των 3 παιδιών της, με μια γυναίκα ιερέα και της ανέφερε πως τα παιδιά της τώρα είναι ασφαλή. Τι εννοούσε ότι είναι ασφαλή εφόσον τα είχε σκοτώσει? Και έτσι περιπλέκεται λίγο ακόμα για το πώς ήταν η ψυχολογική της κατάσταση. Να σταθούμε επίσης πως η Λίντσι λέει συνέχεια ότι άκουγε μια ανδρική φωνή να της λέει τι να κάνει. Έτσι μια ψευδαίσθηση που της έδινε εντολές. Αυτό βέβαια είναι χαρακτηριστικό σε κάποιες ψυχιατρικές νόσους, αλλά δεν είμαστε εμείς ειδικοί για να πούμε τι της συνέβη. Βγήκανε πολλοί ειδικοί βέβαια ψυχίατροι, οι οποίοι κάποιοι ανέφεραν πως ίσως είναι σύμπτωμα μιας σοβαρής κατάθλιψης ή μιας άλλης ψυχιατρικής σοβαρότερης διαταραχής. Μια νόσο που δεν διευκρινίζεται ακόμα, γιατί δεν είναι και σε εξέλιξη το τι ακριβώς ήταν. Παρ' όλα αυτά την έκανε στο να είναι λειτουργική, να μπορεί να μαγειρεύει, να παραγγέλνει φαγητό και να φροντίζει τα παιδιά της, αλλά να μην είναι καλά με τον εαυτό της, να μην είναι καλά μέσα της και με το μυαλό της. Αξίζει επίσης να σημειωθεί οι αναζητήσεις που έκανε στο κινητό της η Λίντσι. Συγκεκριμένα έκανε αναζητήσεις σχετικά με την κατάθλιψη, με την επιλόγχιο ψύχωση και με την αφαίρεση της ζωής. Υπάρχουν επίσης αναζητήσεις που αφορούν διάφορες μεθόδους στο να αφαιρέσεις τη δικιά σου ή άλλον ζωή και πώς απενεργοποιείς τους αερόσακους από το αυτοκίνητο. Οπότε ίσως είχε στο μυαλό της έναν άλλον τρόπο από αυτόν που έκανε. Και σε μια σημείωση μάλιστα, γιατί κρατούσε σημειώσεις η Λίντσι, αναφέρει πως θα ήθελε να κάνει και άλλα παιδιά. Δηλαδή αφαίρεσε τη ζωή των 3 παιδιών της και παρόλα αυτά ήθελε να κάνει και άλλα παιδιά. Αναρωτιόμαστε. Γι' αυτό κιόλας είναι κάποια πράγματα τα οποία περιπλέκουν πολύ την υπόθεση. Σε σημειώσεις της λέει πως θέλει και 4ο παιδί, θέλει και άλλα παιδιά, το όνειρό της ήταν να κάνει πολλά παιδιά και πως υπεραγαπάει τα παιδιά της. Και από την άλλη, μια ψυχιατρική ασθένεια αν όντως υπήρχε, μπορεί να σε φτάσει. Και να διευκρινίσω πως η δίκη γίνεται για το αν έχει κάποια ψυχιατρική ασθένεια ή όχι, γιατί είναι σίγουρο πως έχει σκοτώσει τα παιδιά της, το έχει παραδεχτεί και η ίδια. Στη δίκη, πέρα από διάφορους φίλους, συνεργάτες, συγγενείς, μίλησε και η πεθερά της Λίντσι, που κανείς περιμένει να μην την υποστηρίξει μετά από αυτό που συνέβη και έκανε. Παρόλα αυτά, η πεθερά της Λίντσι, δηλαδή η μητέρα του Πάτρικ, λέει πως η Λίντσι ήταν μια πολύ στοργική μητέρα, αγαπούσε τα παιδιά της και πιθανότητα έχει κάποια ασθένεια έτσι ώστε να την οδηγήσει να κάνει αυτό το αποτρόπαιο έγκλημα. Δηλαδή η πεθερά της ουσιαστικά βοήθησε στην υπεράσπισή της. Η Λίντσι, τώρα που γίνεται η δίκη της στην Αμερική, είναι 36 ετών και βρίσκεται σε αναπηρικό αμαξίδιο, δεν θα περπατήσει ποτέ ξανά και αναφέρει πως δεν ήταν ο εαυτός της αυτός που το έκανε, αλλά η ασθένειά της. Και μάλιστα ξεσπάει πολλές φορές σε κλάματα κατά τη διάρκεια της δίκης της. Και τώρα να αναφερθούμε και λίγο για τον Πάτρικ. Ο Πάτρικ είναι το δεύτερο τεράστιο κομμάτι της ιστορίας.
Μετά την τραγωδία, ο Πάτρικ έμεινε για μεγάλο χρονικό διάστημα δημόσια στο πλευρό της Λίντσι ως προς το βασικό πράγμα, ότι θεωρούσε πως ήταν ψυχικά άρρωστη. Δεν είπε ότι αυτό που έκανε δεν συνέβη, αυτό είναι de facto, έχει γίνει. Αλλά είπε ότι δεν ήταν εκείνη, ήταν μια γυναίκα η οποία είχε αρρωστήσει. Ο Πάτρικ μετά από αυτό αποφάσισε να πάει στη Νέα Υόρκη. Το ζευγάρι χώρισε και τελικά πήρε διαζύγιο. Ο Πάτρικ παρόλα αυτά συνέχισε τη ζωή του και το 2026 αποκαλύφθηκε ότι έχει ήδη ξαναπαντρευτεί. Και εδώ αρχίζει να γίνεται ο χαμός στο ίντερνετ, στο ότι ο Πάτρικ ξαναπαντρεύτηκε, αν είχε ερωμένη, αν ήταν αυτός που ουσιαστικά οδήγησε στη Λίντσι στο να κάνει αυτό το έγκλημα και αν ήταν τελικά αυτός που αφαίρεσε τη ζωή των παιδιών τους. Οι φήμες οργιάζουν, γίνεται ένας χαμός στο ίντερνετ. Το λέω γιατί συνέχεια μου εμφανίζονται τέτοιες φήμες σε βίντεο και πραγματικά αυτό το θέμα δεν τίθεται καν στο δικαστήριο, αλλά ο κόσμος συνεχίζει να αναρωτιέται. Είναι κάποια πράγματα που δεν κολλάνε, λέει. Όσο ήταν το ζευγάρι μαζί και πριν από την μοιραία νύχτα, δεν υπήρχε κάποιο στοιχείο βίας. Τα μηνύματά τους ήταν απολύτως φυσιολογικά, μιλούσαν για τα παιδιά τους, για το πώς θα εξελιχθεί η μέρα τους, για φυσιολογικά πράγματα μεταξύ ενός ζευγαριού με παιδιά. Δεν δείχνει κάτι και δεν έχει αποκαλυφθεί ότι ο Πάτρικ είχε ερωμένη όσο ήταν παντρεμένος με τη Λίντσι. Αυτή την περίοδο που λαμβάνει η χώρα και η δίκη έρχονται πάλι στην επιφάνεια ερωτήματα που αφορούν κατά πόσο ένας ψυχοτικός άνθρωπος μπορεί να οδηγηθεί στο να σκοτώσει τα τρία του παιδιά. Στο ότι ευθύνεται η αρρώστια είναι ένας στιγνός δολοφόνος. Επίσης έχουν βγει πολλές γυναίκες και οργανώσεις έξω από το δικαστήριο που διαδηλώνουν και υποστηρίζουν τη Λίντσι, ότι δηλαδή βρισκόταν σε ένα ψυχοτικό επεισόδιο και οδηγήθηκε εκεί και πως δεν φταίει η ίδια, απλά δεν είχε την κατάλληλη βοήθεια από γιατρούς. Και γι' αυτό το λόγο έχουν κατηγορηθεί και πολλοί γιατροί που προσπάθησαν να την βοηθήσουν και έχουν μηνυθεί μάλιστα κάποιοι γιατροί από τον ίδιο τον Πάτρικ, ότι δηλαδή δεν διέγνωσαν την ασθένειά της που είχε ως αποτέλεσμα αυτό που συνέβη. Όσον αφορά την αντίδραση του κόσμου, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι υποστηρίζουν πως η Λίντσι οδηγήθηκε εκεί λόγω της επιλόγχιος κατάθλιψη ή επιλόγχιο ψύχωση και πως δεν είναι υπεύθυνη αυτή. Άλλοι λένε πως αυτό δεν μπορεί να σε οδηγήσει, ό,τι και αν είχε, στη δολοφονία των παιδιών της. Και μετά υπάρχουν αυτές οι θεωρίες και οι συνωμοσίες που σας είπα. Κάθε βλέμμα του Πάτρικ, κάθε βλέμμα της Λίντσι, το κλάμα της, ο τρόπος που φέρεται αναλύεται από πάρα πολύ κόσμο. Η δίκη, όπως σας είπα, είναι ακόμα σε εξέλιξη και η απόφαση θα πάρθει στις επόμενες εβδομάδες. Το μέλλον της Λίντσι έχει μόνο δύο δρόμους, είτε να μπει σε μια κανονική φυλακή για το υπόλοιπο της ζωής της ή σε μια ψυχιατρική φυλακή πάλι για το υπόλοιπο της ζωής της. Γι' αυτό γίνεται ουσιαστικά και η δίκη, για να εξακριβωθεί αν είναι ψυχικά ασθενής. Αυτό βέβαια, αν μπήκε σε ψυχιατρική κλινική, δεν σημαίνει ότι δεν θα είναι σε φυλακή, θα είναι πάλι εκεί μέχρι το υπόλοιπο της ζωής της. Το τι ακριβώς συνέβαινε στο μυαλό της Λίντσι μπορεί να το κρίνει αυτή τη στιγμή μόνο το δικαστήριο. Εγώ θα ήθελα να ακούσω τη δικιά σας άποψη μετά από όσα αναφέραμε σήμερα και να μου πείτε πώς το βλέπετε. Εμείς θα τα πούμε σύντομα στην επόμενη ιστορία.